Ο αγώνας οργανώθηκε από τους εργαζομένους. Κάποιοι περνούσαν και μπαίνανε μέσα και τους βρίζανε κιόλας. Ακόμα λέει καλά δεν πληρώνετε στα παιδιά. Αυτό που συζητήθηκε είναι ότι από τη στιγμή που έκλεισε η εταιρεία, αυτό που μένει είναι να κάνουμε κατάληψη για να το περιφρουρήσουμε. Εγώ δούλευα 2 εβδομάδες και καθόμουν μόνο μια Κυριακή. Ο εργοδότης μας είχε απλήρωτους, δηλαδή εντάξει για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα αργούσε να μας πληρώσει, δηλαδή περίπου ένα μήνα μας έβαζε μέσα. Δεν μπορεί μια εταιρεία όταν έφτιανε τζίρο το 2009, 2008, 2009, 2010 και μέχρι το 2011 έφτιανε ένα εκατομμύριο με ένα 300 τζίρο να επικαλείται ότι δεν έχω λεφτά να σας πληρώσω. Δεν μπορεί. Αρχίσαμε βέβαια να ρωτάμε κατά τη Σεπτέμβριο-Οκτώβριο πότε να μας πληρώσει, γιατί βλέπαμε ότι η στάση είναι το ίδιο της εργοδοσίας, μόνο που άρχισαν μας πλήρωναν ολόκληρο μισθό, αλλά υπήρχε και τα χρωστούμενα, τρεις μισθούς. Και κατά τις Χριστούν, κατά την Δεκέμβριο, πήγαμε πολύ καλά, είχε πολλή δουλειά και Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Πάρα πολύ δουλειά, μιλάμε καλά, παρόλο που έχει κρίση κτλ. Είχε καλή δουλειά. Έβγαλε καλά λεφτά, λέγουμε να τώρα να μας πληρώσει, τώρα να μας πληρώσει, αφού υποσχέθηκε να μας πληρώσει. Στείλαμε ένα εξώδικο στον εργοδότη, ένα δεκαήμερο πριν, ότι θα μπούμε σε επίσκεψη εργασίας, αν δεν μας πληρώσει μέχρι τις 16 Ιουλίου. Αυτός έβγαλε μία φήμη και μάλλον μας είπε κιόλας ότι μέσω της διευθύντριάς μας ότι αν μπούμε σε επίσκεψη εργασίας θα κλείσει το μαγαζί. Ας πούμε έλεγε ότι θα πληρώσει τάδε του μηνός σε κάποιες συμφωνίες με την παλιά διοίκηση, κάποιες συμφωνίες και δεν τηρούσε τις συμφωνίες. Ξεκινήσαμε τις απεργίες, τελικά του δώσαμε και 3 μέρες εργάσιμες να δουλέψουμε 3 Σάββατα δωρεάν για την εταιρεία για να τηρήσει συμφωνίες. Πάλι δεν τήρησε. Ώσπου τον Αύγουστο το 2011 ξεκινήσαμε, κάναμε μία απεργία, 2 βρέθηκε μια συμφωνία, πάλι έδωσε κάποια λεφτά. Το Σεπτέμβριο πάλι δεν έκανε τίποτα. Δεν μας πλήρωσε, παρόλο που Δεκέμβριο μας έβλεπε μόνο δώρο Χριστούγεννων που είναι υποχρεωτικό. Όταν φτάνει η μέρα 16 Ιουλίου μας παίρνουν τηλέφωνο οι διευθυντές 8.30 ώρα το πρωί και μας ενημερώνουν όλους τους εργαζόμενους ότι η εταιρεία έκλεισε. Ξεκινήσαμε μέσα τον Οκτώβριο, κάναμε απεργίες. Πήγαμε στα δικαστήρια να μας βγάλει καταχρηστικές στις απεργίες. Ώσπου μας βαρέθηκαν πλέον οι προέδροι του δικαστηρίων και είπε θα κάνουμε εμείς μια συμφωνία με την εταιρεία. Έκανε μια συμφωνία, είπε ότι μέχρι τις 14 Δεκάτου θα δώσει τα 200 ευρώ που λέμε. Λέει ναι. Μετά από εκεί την επόμενη εβδομάδα θα δώσεις τα υπόλοιπα δεν δουλεμένα Ιουνίου, Ιουλίου, Αυγούστου, Σεπτεμβρίου. Λέει ναι. Λέμε και εμείς τότε αν δεν τηρήσει μια συμφωνία ξεκινάμε επίσκεψη εργασίας. Μετά από 2-3 ώρες κουβέντες με καθέναν τον πιστέψανε και πάλι, τους δώσανε και άλλη μια ευκαιρία. Αλλά εντάξει, τέλος Φεβρουαρίου η υπομονή μας έχει τελειώσει. Αυτό που συζητήθηκε είναι ότι από τη στιγμή που έκλεισε η εταιρεία, αυτό που μένει είναι να κάνουμε κατάληψη για να το περιφρουρήσουμε, γιατί μπορεί μετά από μια νύχτα ή 2 ή 3 ή δεν ξέρω εγώ πότε, να έρθει με ένα φορτηγό και να σηκώσει όλο το κατάστημα. Και ένα δεύτερο, να δούμε ας πούμε πώς μπορούμε να το λειτουργήσουμε ώστε να βγάλουμε κάποια χρήματα, χωρίς όμως κάτι συγκεκριμένο, με την έννοια θα το λειτουργήσουμε
θα το λειτουργήσουμε για μια εβδομάδα ή για ένα μήνα, γιατί όλα αυτά τώρα μιλάμε ότι είναι και πράγματα που δεν μπορείς ακριβώς να τα σχεδιάσεις, γιατί δεν εξαρτώνται μόνο από σένα. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλόγω, σπάσαμε την κλειδαριά και μπήκαμε μέσα. Δεν τήρησε τη συμφωνία. Από εκεί και μετά βγήκαμε σαν επίσκεψη εργασίας. Μαζευτήκαμε να κάνουμε σωματείο και έμαθε προϊσταμένος, έμαθε και αφεντικό, και εκεί που μαζευτήκαμε εμείς μας κάλεσαν, αφού μαζευτήκατε, ελάτε στο γραφείο, και μιλήσαμε με τον κύριο Ραυτόπουλο, ο οποίος μας έλεγε ότι από εδώ και πέρα δεν θα σας κάνουμε μείωση μισθού, που λέγαμε για 18%, αν θυμάμαι. 22%. Δεν θα σας κάνω, αλλά όλα θα τα παίρνετε, αλλά θα παίρνετε 50% από εδώ και πέρα και άλλα 50% με συναλλαγματικές, να κάνουμε ένα συμφωνητικό. Μπήκαμε μέσα μόνο 3 εργαζόμενοι από τους, 13 που ήταν σε επίσκεψη. Και αυτοί αρκετά έτσι διστακτικά. Οι υπόλοιποι μπήκανε μέσα στη διάρκεια της ημέρας, δηλαδή όταν είδαν ότι ναι μεν ήρθε οι σεκιουριτάδες αλλά δεν κάνανε απολύτως τίποτα, ότι ήρθε η αστυνομία αλλά και αυτή δεν έκανε απολύτως τίποτα, ότι πήραν τηλέφωνο την Γενική Διευθύντρια, η οποία και αυτή αδιαφόρησε για το όλο γεγονός, γιατί την είχαν ήδη έτσι κι αλλιώς ενημερώσει από τη security, μπήκαν οι περισσότεροι εργαζόμενοι μέσα στο κατάστημα. Ήταν κάποιοι που δεν συμμετείχαν καθόλου σε αυτό. Ήταν μόνο στην επίσκεψη, δηλαδή σε ένα νομικό αγώνα. Μου χρωστούσαν γύρω στα 6.000 και ήταν να μου πληρώσουν. Μου πλήρωσαν μόνο αποζημίωση απόλυσης 760 ευρώ, η οποία είναι 17 ημερομισθία. Αυτό είναι. Και τα υπόλοιπα μου πρότειναν ένα χαρτί, η οποία να μου ξεχρέωναν ανά μήνα από 1.000, ενώ τους έχω δηλώσει από πριν ότι άμα είναι έτσι, εγώ αποφάσισα να φύγω στην Ρωσία, θέλω όλα τα λεφτά. Και έχετε δυνατότητα, επειδή μόνο την κατάστημα της Εγνατίας έβγαζε 5.000, είχε τζίρο την ημέρα. Ενώ υπήρχαν όλοι αυτοί οι δισταγμοί ότι δεν είναι δικό μας το μαγαζί, ότι θα έρθει η αστυνομία, θα μας συλλάβει, ότι τι πάμε να κάνουμε κτλ. Γιατί δεν είναι και ένα εύκολο εγχείρημα. Και νομίζω ότι τουλάχιστον για την Ελλάδα το να καταλάβεις και να αυτοδιαχειριστείς ένα εστιατόριο ήταν αρκετά έτσι πρωτοποριακό, πιστεύω. Και μου είπαν ότι και φλέβες να κόβουμε αίμα δεν θα βγάλουμε. Λέω, δεν χρειάζεται να κόβετε φλέβες, θα πηγαίνω να πάμε μια μέρα ίσπραξη μικρότερο μαγαζί και να μου δώσετε. Δεν μπορούμε. Αυτό έτσι εγώ μάλωσα και έφυγα. Δηλαδή, στην ουσία δεν επέγραψα τίποτα, πήρα μόνο αυτά που συμφωνητικά που μου πρόταναν, τα πήρα έτσι, χωρίς για να τα διαβάσω στο σπίτι. Αυτό είναι, πήρα αποζημίωση. Και από εκεί και πέρα βρέθηκαμε παιδιά από τα ΕΣΕ, μιλήσαμε, μετά αποφασίσαμε να κάνουμε κάποιες δράσεις, μίλησαμε και με τα άλλα παιδιά που ήταν να κάνουν επίσκεψη εργασίας. Και έτσι αποφασίσαμε από τη Δευτέρα, ήδη δηλαδή βγάζαμε ποτά αναψυκτικά και κάποια έτσι, τέλος πάντων κάποιο είδος φαγητού για τους ανθρώπους που ήταν έξω αλληλέγγυοι. Από τη Δευτέρα ήταν η πρώτη μέρα της αυτοδιαχείρισης, δηλαδή στις 18 Ιουλίου ήταν η πρώτη μέρα. Η αλήθεια είναι ότι έγινε χαμός στο κατάστημα, δηλαδή η συμμετοχή του κόσμου ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Η αλήθεια είναι ότι το μαγαζί γέμισε και εγώ σαν εργαζόμενη είχα να δω το μαγαζί γεμάτο αρκετά χρόνια. Μαζευτήκαμε και άλλοι κάναμε επίσκεψη, άλλοι κάναμε παρεμβάσεις. Μπήκαν και παιδιά από το Σωματείο Συρρητών Μαγκύρων. Δηλαδή δεν ήταν, για να πω την αλήθεια, μια αποφασισμένη, προαποφασισμένη έτσι, κινητοποίηση, κατάληψη και αυτοδιαχείριση μέχρι να έρθει η αστυνομία να μας βγάλει, ας πούμε. Και αυτό γιατί το σύνολο των εργαζομένων, όπως είπα και στην αρχή, ήταν αρκετά διστακτικό. Μπορώ να πω ότι δεν ήθελε καν να μπει μέσα στο κατάστημα.
πόσο μάλλον να το αυτοδιαχειριστεί. Δηλαδή οι περισσότεροι πίστηκαν, ας πούμε, μέσα από την πράξη. Επίσης πίστηκαν όταν είδαν, ας πούμε, ότι ούτε οι καταγγελίες, ούτε η επιθεώρηση, ούτε τα δικαστήρια, ότι τίποτα δεν φοβίζει τον εργοδότη, ότι όλα ουσιαστικά είναι των εργοδοτών. Και ο μόνος τρόπος για να κερδίσουμε τα χρήματά μας είναι αυτός. που πέφτει πάνω μας, άλλη μια άγρια πόρα. Χαρούμενοι ανεβαίνουμε τη γελαστή ανηφόρα. Χαρούμενοι ανεβαίνουμε τη γελαστή ανηφόρα. Τώρα που πέφτει πάνω μας, άλλη μια άγρια πόρα. Κάναμε κάθε εβδομάδα 2-3 παρεμβάσεις μέσα στο μεσοβδόμου και κάνουμε και Παρασκευή Σαββάτο. Κοιτούσαμε γιατί αυτές οι μέρες έχει περισσότερη δουλειά και του πονάει περισσότερο. Ο αγώνας κρατάει από τις 17 Δεκάτου του 11 και θα συνεχιστεί μέχρι τελικής δικαιώσης. Μέχρι τελικής δικαιώσης. Κάναμε στην αρχή συνελεύσεις όμως στο ΕΣΕ μόνο. Μαζευτήκαμε κάποια άτομα, εμείς οι 5. Γιατί δεν σταματήσαμε ένα αυτοκίνητο να το πούμε, έχεις τιμολόγια, πώς θα κουβαλάς, είχαμε ασφαλιστικά μέτρα, πήγε, μας έκανε μήνυση, ήρθα, μας πήραν αυτόφορο. Η αστυνομία. Μας πήρε αυτόφορο μέσα. Γιατί λέει κλείσατε το αυτοκίνητο, παρεμποδίσατε το αυτοκίνητο να φύγει. Κάναμε συνελεύσεις αρκετές, βγάζαμε πρώτη αφίσα, κολλήσαμε σε όλη την πόλη την αφίσα, βγάζαμε κείμενα προκειμένου τα πρώτα κείμενα ήταν και προς πελάτες και προς εργαζομένους, γιατί πρώτες φάσεις μπήκαμε και μέσα στα εργαστήρια σαν Σωματείο Σερβιτόρων Μαγκύρων και μοιράζαμε τα κείμενά μας, προσπαθούσαμε να μιλήσουμε. Βέβαια η εργοδοσία προσπάθησε να μας κόβει, να μας κάνει αποκοπή, να μην μπορέσουμε να μπαίνουμε μέσα, αλλά μπαίναμε εμείς. Ήταν πρώτη και τελευταία φορά, γιατί μετά η αφεντικό έβαλε τους μπράβους, οι οποίοι φιλούσαν μέρα νύχτα και τους ίδιους τα αφεντικά, τους πήγαν μέχρι το αμάξι και μέχρι το σπίτι και τους πήραν από το σπίτι. Το σωματείο ήταν άλλη η διοίκηση. Ξεκίνησε γιατί ο κόσμος επανεφώναζε και έλεγε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε, να πάρουμε τα δεδουλεμένα μας, και όσοι αναγκάστηκαν να μας μαζέψουν, να κάνουν γενική συνέλευση και να πάρουν μια απόφαση για επίσκηση. Τον αγώνα αυτό το στήριξε μια συνδικαλιστική παράταξη που υπάρχει μέσα στο Σωματείο, Συνδικάτο Επισιτισμού Τουρισμού, που είναι η αντεπίθεση στον επισιτισμό, η οποία έχει και την εμπειρία και από τους άλλους αγώνες που έχει κάνει μέχρι τώρα στον επισιτισμό, όπως ήταν το μπανκέ, το καφενέ, το αρτακούντις. Γινόταν συνελεύσεις εργαζομένων, συνεντακτικά διαστήματα, να ενημερώνονται οι εργαζόμενοι για την πορεία των δικαστικών όλων, αυτά που είχαμε και τρέχανε, και έπρεπε να ενημερώνεται το σώμα. Για αυτούς που μπήκανε μέσα τους διαγράψαμε και από τη διοίκηση και από το σωματείο.
τελείως. Δεν μπορεί να είσαι ενάντια στους εργαζόμενους εφόσον παίρνουν μία απόφαση και να μπαίνεις εσύ για να καλύψεις το δικό σου, τον εαυτό σου. Και έτσι ξεκινήσαμε και είμαστε τώρα έξω οι 70 από τους 78. Οι 70 είμαστε έξω. Το επίσημο σωματείο, που είναι η πλειοψηφία του ΚΚΕ, όχι μόνο δεν στήριξε τον αγώνα, αλλά δεν πάτησε στον αγώνα. Δεν πέρασε απ' έξω. Δεν πέρασε ούτε να δει αν είμαστε καλά, να δώσει ένα ψήφισμα συμπαράσταση, μια καταγγελία απέναντι στον εργοδότη, απολύτως τίποτα. Nesta porta, torta e morta, bater e não entrar. Se entraste tentas, experimentas, deixas tudo ficar. Bela donzela, diz casela, mas ela quer lá saber. Tira-te a sopa, roupa e pompa, sem se arrepender. Sais de casa com o rosto ardido do teu suor. Busca na escola o filho da má vida e do passador. Sais de casa, rosto ardido. Sais de casa com o rosto ardido. Busca na escola já. Και από τα σωματεία κάποιων εργοστασίων βοηθήσανε και από την αλληλεγγύη βοηθήσανε οικονομικά. Για να σταθεί ένας αγώνας με τόσα δικαστήρια χρειάζονται πολλά λεφτά. Ερχόταν, επειδή κάναμε κουζίνες αλληλεγγύης για ενίσχυση τον αγώνα, ερχόταν και απλός κόσμος που απλά αγοράζοντας, ξέρω, παίρνοντας μια μπύρα ή ένα πιάτο φαΐ, αφήνανε κάποια λεφτά οι οποίοι μας υποστήριξαν πάρα πολύ. Ναι, και είναι μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τον κόσμο αλληλεγγύη και στο ΕΣΕ, στο Σωματείο Σιρωτών Μαγείρων, οι παιδιά είναι ένας, είναι και από αυτούς δηλαδή ενθαρρύναν και εμείς και πήγαμε και κάναμε αυτά που κάναμε και καταφέραμε στο τέλος και νικήσαμε. Κάποια σωματεία από άλλα εργοστάσια για συμπαράσταση ήρθανε. Έρχονταν παιδιά από το Χατζή, κάνα 2-3 παρεμβάσεις. Ήταν ο κόσμος από τις άλλες συλλογικότητες, καταρχάς ερχόταν. Πήγε ο Μπαλής, που έκλεισε και αυτός τους άφησε στον αέρα. Και εκείνοι δεν είχαν οι ανθρώποι και σωματείο, κάνανε και τη στιγμή επιτροπή. Έπρεπε να συμπαρασταθούμε, έπρεπε να πάμε να βοηθήσουμε. Γιατί τους κόψαν και εκείνους την επίσκεψη, δεν τους δίνανε επίσκεψη, έπρεπε να τρέξουν. Αυτά είναι, αν δεν υπάρχει αλληλεγγύη, οι εργαζόμενοι αναμεταξύ τους δεν μπορούν να πορευτούν. Είναι οι παρεμβάσεις που μπαίναμε και ήμασταν μέρα παραμέρα σχεδόν απέναντι του στο μαγαζί. Αυτό τους έχει νευράσει, τους έχει βάλει στις σκέψεις πάρα πολύ, γιατί βλέπανε οι πελάτες, κάποιοι περνούσαν και μπαίνανε μέσα και τους βρίζανε κιόλας. Ακόμα λέει, καλά δεν πληρώνετε στα παιδιά. Το αυτό που πιστεύω ότι βοήθησε είναι ότι είμαστε όλοι μαζί, δεν σπάσαμε. Εκτός από αυτά τα άτομα, δεν σπάσαμε και κρατάμε. Βοήθησε γιατί η εταιρεία δεν μπορεί να ανταπεξέλθει με αυτά τα άτομα, δεν μπορεί να βγάλει παραγωγή. Με τα 8 άτομα δεν μπορεί. Όταν έχει 78 και μπαίνουν οι 8, δεν μπορεί να βγάλει με 8 άτομα παραγωγή. Το περισσότερο ότι είμαστε ενωμένοι και έξω. Περισσότερο είναι αυτό. Ότι είμαστε ενωμένοι και είμαστε έξω. Αυτό τον πειράζει. Και προσπαθεί με κάθε τρόπο, λέει, ελάτε να τα βρούμε. Να σας δώσω 200 ευρώ, να σας δώσω 150 ευρώ και να σας δίνω κάθε μήνα 100 ευρώ, 150, 200 για τα δεδουλεμένα. Και τις επίσκεψεις σε 9 μήνες, πού θα πάνε. Γι' αυτό παραβάσεις και αφήσεις, κείμενα που μοιράζαμε στους πελάτες που μπαίνανε, βγαίνανε
Και μόνο που ήμασταν εκεί στην Αγία Σοφία που καθόμασταν 60 άτομα, μόνο που μας βλέπανε κάποιοι δεν μπαίνανε και τους χαλούσαμε την εικόνα. Έχουμε κερδίσει τα ασφαλιστικά μέτρα τα οποία τον είχαμε κάνει ασφαλιστικά. Έχουμε κερδίσει το ότι μπορέσαμε να κάνουμε κατάσχεση τα ακίνητα της εταιρείας. Έχουμε κερδίσει την απόφαση αυτή του Ειρηνοδικείου που μας δικαιώνει και την επίσκεψη. Τη βλέποντας κάθε μέρα τα ποσά που βγάζει μαγκάζι, βλέποντας εγώ σαν ζαχαροπλάστας που παράγω πράγματα και τα λεφτά χάνονται κάπου σε μαύρη τρύπα. Άλλο είναι που να χρωστάει αυτός, είναι πρόβλημά του σαν επιχειρηματίες, αν έχει κάποια λάθη και πάει να καλυπτεί με χρήματα των εργαζομένων, να βάζει χέρι στη τσέπη μας, δεν έχει κανένα δικαίωμα. Από αυτά που έχουμε συμφωνήσει πρέπει να μας πληρώνει. Και δεν είναι πρόβλημά του άμα χρωστάει κάπου και μας βάζει στην τελευταία προτεραιότητά του. Είναι πρόβλημά του. Δεν γίνεται. Αν κάτσουμε και σκύψουμε το κεφάλι και πάμε, την επόμενη μέρα θα είναι χειρότερα. Εμείς πάμε να βγάλουμε ένα ψωμί, αυτός πάει να βγάλει εκατομμύρια. Δηλαδή είναι τρελή διαφορά, δεν συγκρίνεται. Οπότε και πάλι εμείς σαν άνθρωποι που έχουμε συνείδηση, κάνουμε τόσες μήνες υπομονή, άντε τώρα να ανοίξουμε μαγαζί, το καταλαβαίνουμε, πολλά έξοδα κτλ. Άντε να σταθεί στα πόδια του, στάθηκε και τίποτα. Άρχισε να μας στείνει και περισσότερο, γιατί σου λέει δεν σας έχω ανάγκη, έχω 800 βιογραφικά. Λέει όποιος θέλει ας φύγει, λέει, εμείς αυτόν τον δρόμο να ακολουθήσουμε. Με 1.200.000 το μήνα τζίρο δεν μπορεί να σκεφτώ ότι δεν είχε λεφτά. Και να χρωστούσε και να χρωστάει. Δεν μας αφορά, επειδή κάναμε δουλειά, πλήρωσέ με. Δεν με νοιάζει τι έχεις εσύ. Εφόσον δεν σε νοιάζει τι έχουμε εμείς, τι προβλήματα έχουμε. Οπότε ερχόταν παιδιά και λέγανε «Γκάλα δεν έχω να πάρω» και τα λοιπά και δεν τους πίστευε. Άρη, 10 χρόνια σε μένα δουλεύεις, δεν έχεις μαζέψει λεφτά, ψέματα μου λες. Δηλαδή κάπως έτσι ήταν η απάντησή του. Οπότε όχι μόνο δεν τον λυπάμαι, καλά να πάθει, έτσι το λέω. Εσύ είσαι ο πιο δυνατός ιδιοκτήτη και εμείς οι άλλοι υλώτες χωρίς δικό μας σπίτι. Μάθε να τον αλλάξουμε τούτο τον πλανήτη.